Γεια σας, γεια σας. Άλλη μια Τετάρτη με μια πράσινη ιστορία ακόμα και σήμερα η ιστορία μου έχει γήπεδο, ντέρμπι, φιλάθλους και από τις δύο πλευρές και μια ανάμνηση η οποία έχει μείνει στο μυαλό μου, έχει μια γλύκα της εποχής εκείνης πιτσιρικάς και έφηβος μάλλον πλέον και νοσταλγία, αλλά αφήνει πικρή γεύση το αποτέλεσμα. Λοιπόν, στο μακρινό πλέον, κοντά 30 χρόνια πριν, 1998, είναι 1η Μαρτίου και είναι καθαρά Δευτέρα. Και είναι αργία, εννοείται, καθαρά Δευτέρα, τότε που εννοούνταν να είναι αργίες, όχι όπως τώρα. Και εμείς κάθε καθαρά Δευτέρα, όπως οι περισσότεροι φαντάζομαι, οικογενειακά, με συγγενείς, φίλους, χαρταετούς, τέτοια πράγματα. Ήταν η μόνη χρονιά εκείνη που δεν κανονίσαν τίποτα οι γονείς μου και τελικά μείναμε σπίτι και κάναμε το θείο μου, τον αδελφό του πατέρα μου, στο σπίτι μας και εκεί που τρώμε, λίγο πριν τελειώσουμε το φαγητό, λέει ο θείος μου μήπως να πηγαίναμε γήπεδο και το σκέφτεται λίγο ο πατέρας μου και λέει μα θα προλάβουμε τώρα μεσημέρι και ο αγώνας αυτός πρέπει να ήταν γύρω στις 5 το απόγευμα και ήταν Παναθηναϊκός ΑΕΚ, ντέρμπι. Ήταν τα πρώτα χρόνια της σκληρής παράγκας του Μποκάλι και ήμασταν κοντά στη βαθμολογία. Η ΑΕΚ ήταν λίγο πιο πίσω. Και εν τέλει πήθε το πατέρα μου και λέει θα βρούμε εισιτήριο μου, άντε πάμε και ό,τι γίνει. Πάμε λοιπόν, βρίσκουμε εισιτήριο και βρήκαμε τα κανόνες ο θείος μου, τέλος πάντων ακόμα υπήρχαν τα γκισέ έξω από το ΆΚΑ και κλείναμε εισιτήρια και δεν ήταν ηλεκτρονικά όπως είναι τώρα. Και μας κλείνει μεγάλη περιοχή πάνω διάζωμα, αν θυμάμαι καλά. Βλέπαμε δηλαδή το γήπεδο όλο πιάτο. Τώρα σκεφτείτε εκείνη την εποχή παίχτες τώρα. Είχαμε τον Αποστολάκη στα τελευταία του, τον Κολτσιδάκη στα τελευταία του, τον Αλεξούδη. Ήταν στο τέλος. Ο Γεωργιάς Σάβα νομίζω ήταν από τις τελευταίες τους χρονιές. Αλλά είχαμε τον Γεωργιάδη του Χαλάμπου, τον Βαζέχα, τον Λιμπερόπουλο που τον είχαμε πάρει, τον Μιλόγεβιτς. Η ΑΕΚ απ' την άλλη είχε η Ατματζίδη και είχε αυτή τη γενιά αυτή ήταν στα τελευταία τους. Ο Ατματζίδης, ο Κωστένο, ο Μανολάς, ο Καραγιάννης, ο Κασάπης, αυτοί νομίζω ήταν στα τελευταία τους τότε. Και είχαν και τους νέους, το Σαβέσκι πρέπει να είχαν. Είχαν και Νικολαίδη όμως, είχαν και Τριαντάφυλλο Μαχαιρίδη, είχαν Γκέταρσον. Σε αυτό το μάτς μπαίνει αλλαγή και ο Δόνης. Έχει γυρίσει πίσω και έχει γυρίσει στην ΑΕΚ. Εμείς προπονητής τότε ήταν ο Βασίλης Δανιήλ και η ΑΕΚ πρέπει να είχε τον Μήτρου, το λεγόταν αυτόν. Και το ΆΚΑ ήταν μισογεμάτο, δεν ήταν πολύ γεμάτο, ήταν καμία 4.000 και το καλό ήταν ότι ήταν από τις τελευταίες χρονιές. Ήταν από τις τελευταίες, γιατί μετά το 2000 και σταμάτησαν αυτά. Η μεταφορά των οπαδών των πάντων μετακινήσεις. Είχε και αεκτζίδες. Μία κερκίδα στο ένα κόρνερ που ήταν γεμάτο αεκτζίδες. Μπήκαμε δυνατά στο μάτς, αλλά
ευτύχησε η ΑΕΚ, έκανε μια ευκαιρία στην αρχή και δεν δώσαμε σημασία. Στη δεύτερη ευκαιρία που έκανε μια οργανωμένη επίθεση, άλλαξαν την μπάλα. Νομίζω ο Σαββεύσκι έδωσε στον Νικολαίδη, αυτός πρέπει να έδωσε στον Μαρτσέλο και αυτός έκανε σουτ, δεν θυμάμαι ακριβώς. Έκανε πάσα κάθετη στο Μαλαδένη, έκανε σουτ και απ' έξω ο Νικοπολίτης και ήρθε ο Μαλαδένης και το έβαλε. Κάπως έτσι έγινε. Πάντως ο Μαλαδένης μας έκλεισε το σπίτι 0-1 στο 14. Και παρόλο που είχαμε ευκαιρίες, είχαμε αρκετές, οπότε μέχρι 4 ευκαιρίες είχαμε. Δεν καταφέραμε να σοφαρίσουμε. Θυμάμαι 2 φάουλ του Γεωργιάδου Σάβα. Θυμάμαι 2 σούτα από στο Λάκη στην περιοχή. Θυμάμαι στο τέλος το Βαζέχα να έχει 2 ευκαιρίες. Είχε μία ο Λιμπερόπουλος, είχε ο Γεωργιάδης του Χαραλάμπου. Είχαμε κάποιες ευκαιρίες τέλος πάντων να σκοράρουμε. Τελικά δεν ευτυχήσαμε να σκοράρουμε και φύγαμε με την πικρία αυτήν τη ήττα, η οποία αυτή η ήττα έβαλε την ΑΕΚ ξανά στο κόλπο του πρωταθλήματος και εν τέλει καταλήγει το πρωτάθλημα στον Ολυμπιακό. Αν είχαμε και ίση εκείνο το μάτς, ίσως κάτι να είχε γίνει τέλος πάντων μετά και να διεκδικούσαμε το πρωτάθλημα, αν και δεν μπορούσαμε, γιατί ο Ολυμπιακός, όπως είπα, εκείνα τα χρόνια ήταν τα χρόνια της σκληρής παράγκας, ήταν δύσκολο να τον αντιμετωπίσεις. Είναι γλυκιά η ανάμνηση αυτή, όπως τους είπα πριν, γιατί στο ξαφνικό, όπως κάναμε παλιά, γινόντουσαν αυτά. Στο ξαφνικό, ρε, πάμε γήπεδο, πηγαίναμε, έβρισκε εισιτήρια απ' έξω από τον Κισέ, είχε Κισέδες, δεν ήταν τα ηλεκτρονικά και έχεις και συγκεκριμένο χρόνο να το αγοράσεις και να έχεις το κινητό σου να το σκανάρεις και όλα αυτά τέλος πάντων. Τότε χυμαδιό. Έφευγες, πήγαμε τον νέο κόσμο εμείς, τσακ, τρένο, κατευθείαν ΟΑΚΑ, εισιτήριο απ' έξω, μέσα. Πότε τρώγαμε, πότε ήμασταν μέσα στο γήπεδο, ούτε και θυμάμαι. Και είχε και φιλάθλους και από τις δύο ομάδες, δηλαδή συνθήματα, φωνές, αυτά. Είχε πολύ πράγμα τέλος πάντων που δεν έχει τώρα. Τώρα πας και τις περισσότερες φορές είναι εκκλησία το γήπεδο. Εμείς πηγαίνουμε στο γήπεδο για να φωνάξουμε, να ξεσπάσουμε τέλος πάντων, να βγει η ένταση. Τώρα πάνε και είναι πραγματικά εκκλησία, κατηχητικό. Τέλος πάντων, αυτή ήταν η ιστορία μου για σήμερα. Ένα ντέρμπι σε μια αργία, στο ξαφνικό, να πάμε, αλλά τελικά ιτηθήκαμε, χάσαμε. Αλλά έχω αυτή την ανάμνηση, κάτι να μην είναι κανονισμένο, το κανονίζουμε τσομπάμ, και είχα πάει και με τον πατέρα μου και με το θείο μου μαζί. Καταλαβαίνετε, για ένα μικρό αγόρι είναι αυτό δυνατή ανάμνηση. Να πας με τους δικούς σου σε ντέρμπι και μη κανονισμένο κιόλας, είναι ακόμα πιο έντονο. Είναι άλλο να το κανονίζεις μέρες, εβδομάδες, ξέρω εγώ, πριν, και άλλο στο ξαφνικό εκεί που δεν το περιμένεις. Αυτά. Όποιος θέλει, παιδιά, χτυπάει μια εγγραφή, χτυπάει like, αν γουστάρει, σχόλιο, hype αν το εμφανιστεί και μπαίνει από κάποια συσκευή όπως κινητό, tablet και τέτοια και τους εμφανίζει κάτι τέτοια. Και θα τα πούμε εμείς κανονικά την επόμενη Τετάρτη με μια άλλη ιστορία που θα θυμηθώ ή που θα πρέπει να πω για να ακουστεί, να τη μάθουν οι νεότεροι. Όποιος θέλει μπορεί να ψάξει το ματσάκι αυτό. Έχει αρκετές φάσεις. Δεν είναι, μπορεί να λύγει 0-1, αλλά έχει φάσεις. Αυτά, παιδιά. Τα άλλα από κάτω στα σχόλια ή την επόμενη Τετάρτη ξανά. Γεια σας.